Γεια σας και καλώς ήρθατε στο 8bits The Podcast νούμερο 13 με τον Λουκά και τον Χρήστο. Σε περίπτωση που δεν μας ξεχωρίζετε, εγώ είμαι ο Λουκάς και ψηφιακά δίπλα μου έχω τον Χρήστο. Σας έχουμε ετοιμάσει πολλά ωραία πράγματα σήμερα. Έχουμε και κάποιες ανακοινώσεις, όπως το γεγονός ότι το 8bits θα γίνεται σε εβδομαδιαία βάση, πρώτο Θεός, και περιστασιακά θα το κάνουμε και live, αυτό θα δείξει. Τα βασικά μας θέματα για σήμερα είναι φυσικά CES 2025, φυσικά, με την ανακοίνωση επιτέλους των καινούριων καρτών της Nvidia και τι άλλο ενδιαφέρον είχαμε, Χρήστο? Έχουμε κάτι τεχνολογίες γύρω από το AI, εννοείται. Ναι. Και πλέον η Nvidia έχει πάρει τα φόρτε της σε όλο το κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης. Είναι πρώτη, παντού. Πρωτιά. Ναι, είδαμε και τα demo βέβαια το demo στην Ελλάδα ήταν 4.30 το πρωί, οπότε δεν θα χαλούσα τον ύπνο μου για να το δω. Οπότε ναι, το είδαμε όλοι κονσέρβα, αλλά και πάλι το tech demo με τα AI meshes και όλα αυτά που θα τα δούμε στην πορεία ήταν αρκετά εντυπωσιακό, τολμώ να πω. Το βασικότερο πράγμα λοιπόν, να ξεκινήσουμε από αυτό, έτσι, την RTX της 50. Ας γυρίσουμε και την κάμερά μας εδώ πέρα για να βλέπουμε καλύτερα το άρθρο μας. Έχουμε RTX 50, έχουμε 4 μοντέλα, τα οποία ανακοινώθηκαν στην CES 2025 από τον Fabulous Jensen Huang, ο οποίος φορούσε και αυτό το εκπληκτικό jacket. Δεν ξέρω αν το είδες καθόλου. Πλέον είναι σήμα όχι πλέον, εδώ και πάρα πολύ καιρό. Είναι σήμα κατά τέθεν. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Ναι. Θα το βρω μια στιγμή γρήγορα για να το πετάξω εδώ πέρα, γιατί πραγματικά είναι κάτι που αξίζει να το δούμε. Είναι ο CEO μας με το leather jacket. Ναι, και αυτή τη χρονιά, αυτή τη φορά λοιπόν, είχε κάτι έξτρα το τζακετάκι του. Εδώ είναι το τζακετάκι του. Πλέον δεν είναι matte, είναι glossy. Είναι glossy, ναι. Είναι glossy. Για από την matte υφή. Έτσι, ναι. Μας έδειξε λοιπόν αυτό το όμορφο tech demo, το δείχνω λιγάκι εδώ πέρα έτσι για να το δούμε. Κωδική ονομασία Blackwell. Ναι, σωστά, κωδική ονομασία Blackwell, 4 μοντέλα και το μεγαλύτερο που έτσι controversial, να το πούμε ελληνικά, πράγμα ήταν ότι είπε σε ένα slide στην έκθεση ότι, θα το βάλω εδώ πέρα για να είναι μεγάλο και δυνατό, RTX 50 ίσον 4090 performance στα 549 ευρώ. Όλοι ξεκινήσανε λοιπόν και τρέχανε και φωνάζανε, λέγανε τι θα γίνει το ένα το άλλο. Πώς γίνεται, η 4090 αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα κάνει 2.500 ευρώ, εντάξει, 2.200, 2.100, αν είσαι τυχερός. Τι έκανε λοιπόν η Nvidia και έφερε τέτοιες επιδόσεις στην entry και καλά entry της... ναι, ας πούμε... Πλέον αυτό είναι high-end αγορά, η RTX 5070. Τα 549 ευρώ αφορούν τη high-end αγορά. Δεν είναι ούτε mid-range που είναι εκεί στα κάποτε 200 ευρώ. 200-300 εκεί. Εκεί κάπου, ναι. Και τώρα δεν υπάρχει αυτό, εξαφανίστηκε. Και ανέφερε λοιπόν ότι μετά από αυτό το slide ακριβώς, ότι this wouldn't have been possible without AI. Και έδειξε μαζί και το DLSS 4, το οποίο είναι ο τίτλος του βίντεο, το μας είπανε ψέματα λοιπόν, με το DLSS 4, το οποίο DLSS 4 λοιπόν, με κάθε ένα frame που φτιάχνεται από την GPU, με τον παραδοσιακό τρόπο, το reconstruction που κάνει μέσω AI φτιάχνει 3 καινούργια. Στην ουσία... Ναι, όχι ακριβώς το πολλαπλασιάζει, αλλά ναι. Πολύ κοντά σε αυτό πάντως, ναι. Είναι σαν να πολλαπλασιάζει τα frames. Καλή η φάση τους, όμορφες και οι κάρτες, και το εξίσου ενδιαφέρον βρίσκεται και στο PCB και στην ψύκτρα τους. Δηλαδή, αυτή είναι η 5090 στην ουσία, το PCB αυτό. Είναι μέσα σε αυτή την τεράστια κάρτα. Και αυτό που επί της ουσίας δείξανε με το cooler, δηλαδή το cooler αυτό όπως βλέπεις τα δύο σημεία αυτά που έχει το heatsink, τα fins που είναι εκτεθειμένα, έχουν και τα δύο ανεμιστήρες που φυσάνε μέσα από το cooler. Οπότε στην ουσία εκεί που είναι το X, εκεί είναι το PCB και μόνο αυτό, δεν έχει τίποτα άλλο, και τα υπόλοιπα είναι συνδεδεμένα με κορδέλες, με ribbons. Ναι.
Είναι Marvel, Engineering Marvel στα σύγχρονα πρότυπα. Από εκεί και πέρα τώρα είναι 4 κάρτες, γνωρίζουμε ήδη κάμποσες από τις επιδόσεις τους. Η μεγάλη κιόλας, η 5090, έχει 21.760 κούντα πυρήνες και μας έκανε τη χάρη. GDDR7. Και 32 GB GDDR7. Μας έκανε τη χάρη και μας έβαλε παραπάνω μνήμη. Βέβαια έκανε κάποιες περικοπές στα χαμηλότερα στρώματα, δηλαδή η 5070 η απλή έρχεται με 12 GB βίντεο RAM. Είναι κάτι και το οποίο... Το λέμε και περικοπές, μάλιστα. Είναι, ναι. Σκέψου, υπάρχει 3060 ή ας πούμε υπάρχουν μικρές κάρτες που έχουν τέτοιο frame buffer. Ναι. Από την άλλη, βλέποντας το tech demo που έδειξε το tech demo με το RTX Ray Reconstruction με βάση το AI, δηλαδή χοντρικά 30 εκατομμύρια υπολογισμοί κάνει στην ουσία τα 2 εκατομμύρια υπολογισμούς η GPU, χοντρικά το λέμε τώρα, και τους υπόλοιπους τους κάνει με predictions βάσει AI. Τους κάνει έξυπνα. Και πέρα από αυτό, που είναι, είναι η εποχή του wow της Nvidia, είναι το γεγονός ότι με αυτό το AI Reconstruction ρίχνει και το memory usage. Οπότε πιθανόν σε DLSS 4 games το memory usage να είναι μειωμένο. Ναι. Οπότε, αλλά και πάλι δεν δικαιολογείται ότι με 8 ευρώ παραπάνω ανά GPU θα μπορούσε να μπει, ξέρω εγώ, αλλά 6 GB μνήμης να γίνει λίγο πιο... ή έστω το minimum να είναι τα 16 GB όπως έχει η 5070 Ti στα $749 που βγαίνει. Εντάξει, είναι και ένας λόγος που τη διαφοροποιεί κιόλας. Ναι, είναι. Και επίσης... Επίσης ότι πλέον, τη λάνσαρε κατευθείαν, μαζί με τις 50-70, 50-80... Θα ακολουθήσει ένα μήνα αργότερα, ναι. Και οι δύο οι μικρές. Αλλά ήταν πιο σύντομο το λανσάρισμα και της TI, συγκριτικά με τις προηγούμενες γενιές. Ναι, που έκανε πολύ sandbagging και farming, όπως τα λέμε, στο τεχνολογικό κόσμο. Λοιπόν, σας λανσάρουμε μια καινούργια κάρτα, 4070 Ti, με αυτά και με αυτά τα specs, πόσο καιρό αργότερα από τις πρώτες, τις original. Ναι. Το δεύτερο, το πρώτο αρνητικό είναι η μικρή μνήμη της απλής 5070. Έβαλε την 5070 Ti με ένα τσακ περισσότερους ένα μικρό boost. Κούντα πυρήνες, ναι. Η μεγάλη εντός εισαγωγικών απογοήτευση ήταν η 5080, η διαφορά μάλλον που έχει 5080 από την 5090. Έχει ακριβώς τους μισούς πυρήνες η 5080, που κάποτε δεν ήταν έτσι. Έπαιρνε στο flagship το Halo προϊόν που ήταν η 5090 και είχε ας πούμε 21.000 πυρήνες, αλλά το επόμενο, το οποίο είχε και σημαντικά μειωμένη τιμή, μπορεί να έχει 18.000 ή 16.000. Δεν είχε τόσο μεγάλη διαφορά. Δεν ήταν ακριβώς κομμένο στη μέση. Ναι, πραγματικά είναι λες και κάποιος πήρε το μαχαίρι. Και φαίνεται αυτό σε πολλά πράγματα. Δηλαδή η μνήμη αρχικά, 32 GB. Και στην MSRP φαίνεται επίσης. Ακριβώς, ναι. Μετά λες ok. Φαίνεται και στην MSRP. Βέβαια, περιμένουμε πάλι το ίδιο πράγμα να συμβεί και εδώ. Η διαθεσιμότητα είπε ότι κάνει ramp up στο keynote και όλες το είπαν αυτό, ότι δεν θα έχουμε μικρό αριθμό GPU. Βέβαια ξέρουμε τι θα συμβεί στην πράξη. Δεν χρειάζεται να είμαστε μάντις, να είσαι μάντις για να το πιάσεις. Παρ' όλα αυτά η 5090 είναι όντως ό,τι κορυφαιότερο έχει βγει από την Nvidia αυτή τη στιγμή και η απάντηση για να κάνουμε και ένα βασικά πριν κάνουμε το shift, η ερώτηση για κουβέντα που έχουμε σε αυτό το σημείο είναι θα φτάσουμε σε ένα σημείο το PC μας να παίζει το παιχνίδι αντί για εμάς και εμείς να το βλέπουμε. Με τόσο AI και τόσους αυτοματισμούς και τόσο ισχυρό hardware, δηλαδή πλέον χρειάζεσαι CPU. Μπορεί να τα κάνει όλα η κάρτα. Γι' αυτό και κοστίζει τόσο πολύ. Απ' τη μία. Ναι, σιγά σιγά πέφτει ένα πολύ μεγάλο βάρος στην κάρτα και σου διπλασιάζει σχεδόν τα frames, κερδίζει λίγο
από τα resources. Ναι. Έχει ευκολίες που τις κόβουν το overhead από την πλατφόρμα, που τα κάνει πλέον μόνη της η GPU. Αυτό είναι το καλό με το AI, που είναι σχετικά πολύ. Έχει ξεκινήσει και γίνεται πολύ πιο αυτόνομη η κάρτα πάνω σε ένα gaming σύστημα. Εντάξει, είναι καλό, ευπρόσδεκτο σίγουρα. Είμαστε έτοιμοι για να πούμε το επόμενο βήμα των καρτών γραφικών. Η AMD έκανε μια κίνηση που μου θύμισε την RX 4080. Βασικά 480. Η RX 480 ήταν η καινούρια κάρτα τώρα επί Raja Koduri που είπε ότι θα βγάλουμε την καλύτερη mainstream mid-range κάρτα. Και έβγαλαν την 480. Για κάποιο λόγο θέλω να την πω 4080. Την 480. Ακριβώς αυτή... Δεν είναι λάθος το να μπερδευτείς. Ισχύει, είναι τόσο απλά. Εδώ που έχουμε φτάσει. Είναι ακριβώς η ίδια κίνηση, την οποία την έχει επαναλάβει ξανά και πολλά χρόνια πριν, με κάποια ίσως 40 κάτι series ή 30 κάτι series, πάνω από 15 χρόνια θα πω, περίπου κάπου εκεί. Και η 9070 είναι άλλο ένα παράδειγμα. 9070, καλά την είπα. 9070 και 9070 XT. Για αρχή 2 GPU και στην πορεία ίσως και περισσότερες, ανάλογα, γιατί δεν βλέπουμε να κάνει scale με την RDNA 4. Αυτό είναι το μεγάλο headline, ότι θα είναι RDNA 4. Κάποιες επιπλέον AI ευκολίες μπαίνουν μέσα στο chip. Το chip είναι ορθογώνιο, όπως το βλέπεις εδώ πέρα, δηλαδή και το package είναι ορθογώνιο, αλλά είναι και το die ορθογώνιο, που μάλλον λένε κάποιοι ότι είναι διακολλημένο, ναι. Έτσι, ναι. Εντάξει, αυτό αν δουλεύουν καλά μεταξύ τους και δεν υπάρχει κάποιο είδους τεράστιο overhead μεταξύ των πυρήνων, όπως ας πούμε μεταξύ των dies, όπως υπάρχει σε κάποια AMD chip, για μένα είναι pass και είναι ok. 16 GB και 24 GB, βασικά ψέματα. 16 GB έχουν και οι δύο. Μέχρι στιγμής τα θυμολογούμενα specs, γιατί ακόμα δεν έχει δείξει τίποτα. Την έκραξαν κιόλας στην AMD που δεν ανέφερε απολύτως τίποτα στο keynote το δικό της στη CES και έβγαλε απλά ένα press release, το οποίο το ψάξαμε στο ίντερνετ για να το βρούμε και στο Θιβέτ από μοναχούς. Εν τέλει το βρήκαμε και φτιάξαμε έτσι ένα άρθρο που περιλαμβάνει και τις τελευταίες πληροφορίες για την 9070 XT από το Tom's Hardware σαν πηγή, που αναφέρει έτσι μέχρι στιγμής το τι ακούγεται στον κόσμο. Και βλέπουμε ότι σε σχέση με την 7900 XTX θα έχει χαμηλότερες επιδόσεις με βάση τα specs. Ναι, που θεωρητικά είναι το μεγαλύτερο μοντέλο που έχει αυτή τη στιγμή. Ναι. Αυτή τη στιγμή, ναι. 7900 XTX είναι ό,τι καλύτερο έχει η AMD. Ναι, και πάλι όμως βλέπουμε ότι το αμέσως από κάτω μοντέλο δεν έχει κομμένους τόσους πολλούς πυρήνες. Ναι, είναι πολύ κοντά μεταξύ τους, όντως. Ναι, ακριβώς. Είναι. Κάτι θετικό από τη μία. Και ξέρεις, το άλλο θετικό ποιο είναι, έχουν την ίδια μνήμη. Ναι, όπως επίσης αυτό το πράγμα συνέβαινε και παλιότερα, δηλαδή στις 7900 XTX με την 7900 XT ήταν κάπου εκεί ήταν. Βλέπεις, δηλαδή 24 GB έχει μία και 20 έχει άλλη, δηλαδή και πάλι σου φτάνουν, είναι αρκετά. Και έχουν και αρκετά, δηλαδή το 800 GB ένα second, το bandwidth της GDDR6 που θα παραμείνει, λένε, και στην καινούργια γενιά, επαρκεί. Αυτό που επικαλέστηκε η AMD με τις καινούργιες που έρχονται, τις οποίες spoiler έρχονται και στο 8-bits, είναι το ότι θέλουν να τελειοποιήσουν την RDNA. Δεν ξέρω τώρα μήπως ψάχνουν κάτι για να ανανεώσουν τα chips στις κονσόλες ή οτιδήποτε. Είναι κάτι το οποίο μένει να απαντηθεί στην πορεία. Μένει επίσης να δούμε αν θα κυκλοφορήσουν και άλλες τις 9000 σειράς της Radeon. Μέχρι στιγμής όμως η RDNA 4 το βασικότερο είναι αυτό το slide εδώ, ότι το AI τεχνολογίες και αυτή. Σωστά, προσπαθεί να ενσωματώσει όσες περισσότερες AI τεχνολογίες μπορεί κάθε εταιρεία. Δηλαδή πλέον το 2025 και έπειτα πώς θα είσαι cool, πώς μια εταιρεία θα είναι cool, όπως έγραψε το headline πιο πάνω. Supercharged with AI. Άμα βάλεις το AI, supercharged. Είναι η χρυσόσκονη για να το κάνεις. Χρυσόσκονη. Η χρυσόσκονη για να
την πετάς έτσι από πάνω από το προϊόν και λες τέλεια. Δηλαδή μπορεί να πουλάς αφιγραντήρα ή κάρτα γραφικών του AI. AI, βεβαίως. Και γυρίζεις όλα τα βλέμματα, ακριβώς. Ξεκάθαρα. Περιμένουμε όμως να έχουν και AI πυρήνες οι κάρτες αυτές, οπότε γι' αυτό θα χρησιμοποιηθεί και το FSR, το 4 στην ουσία θα έχει αυτές τις δυνατότητες. Πάντως, σε κάθε περίπτωση φαίνεται ότι, εγώ έτσι το καταλαβαίνω, η AMD προσπαθεί να επιστήσει την προσοχή της στους gamers, ενώ η Nvidia το έχει πάει λίγο πιο πέρα, πιο enterprise, πιο εκτός του gaming, ας πούμε. Έχεις ένα δίκιο. Για χρήση εκτός του gaming. Ναι, γιατί πολύ μεγάλο μέρος, γι' αυτό και καθυστέρησαν τόσο πολύ να βγάλουν consumer προϊόν για το ευρύ καταναλωτικό κοινό. Μια κάρτα η οποία θα την πάρει ο οποιοσδήποτε για να παίξει τα παιχνίδια του. Ακριβώς. Το μεγάλο τους focus και πέρυσι που απογοητεύτηκαν όλοι στην Computex ήταν το AI και data centers. Που πάλι μεγάλο μέρος του keynote ήταν data centers και το τι κάνουν με τις πλατφόρμες της στο κομμάτι του AI σε επίπεδο data center πάντα. Όντως, εκεί είναι η μεγάλη προσοχή της, εκεί έχει την προσοχή της στραμμένη η Nvidia και η AMD την έχει στα άλλα όμορφα πράγματα που κυκλοφορεί κατά καιρούς και την mobile αγορά. Δεν ξέρω αν θες να μεταφερθούμε σε αυτό ή να καλύψουμε πρώτα τους επεξεργαστές. Θέλεις να μου πεις? Πάμε πρώτα στους επεξεργαστές. Ωραία. Το βασικό λοιπόν κομμάτι στο keynote της AMD αφορούσε αρχικά τις καινούργιες κάρτες γραφικών και σε δεύτερη φάση ανακοινώθηκαν και οι καινούργιοι Ryzen με την μνήμη X3D, 3D CAS, της 3D V-CAS. Ναι, που την είδαμε και παλιότερα. Έχουμε τώρα και καινούργια μοντέλα με πολύ περισσότερη CAS, τους οποίους τους περιμέναμε μαζί με το 9800 X3D, ο οποίος βγήκε κάποια στιγμή στο τέλος του 2024. Ήδη περάσανε 2-3 μήνες και έβγαλε και άλλα 2 μοντέλα αυτή τη στιγμή η AMD. 9900 X3D, 12 πυρήνες, 24 threads και για να δείξουμε και το άρθρο, 9950 X3D, καθόλου δεν μπερδεύουν τα ονόματα, είναι ξεκάθαρα όλα. Τίποτα εδώ. Ακόμα τι επεξεργαστή πήρες, μισό λεπτό να διαβάσω το κουτί. Το prospectus. Ναι, δεν ξέρω τι πήρα. Καλό είναι. Ξεκάθαρα δεν ξέρει, γιατί ο άνθρωπος, εντάξει, είπαμε. Και ο 9950 X3D λοιπόν θα έχετε με 16 πυρήνες και 32 threads. Πολύ μνήμη, έτσι, και μεγάλο TDP, overclockability υπόσχεται μεγάλο, 140 και 144 MB cache. Δηλαδή χωράς ολόκληρο το Doom μόνο στην cache του επεξεργαστή. Δεν θες τίποτα άλλο. Το Doom πραγματικά είναι το τέλειο παράδειγμα. Ναι. Δεν έχουμε να πούμε κάτι τρομερό για αυτά τα CPU. Availability March. Ακόμα δεν έχουμε τιμολόγηση. Εντάξει. Ναι, η AMD γιατί ξέρει τι θα γίνει πάλι με αυτό. Όπως και στην Ελλάδα υπάρχει τεράστιο πρόβλημα και με τους X3D, 7800 X3D, οι οποίοι πολλούνται επί νομίζω 2 ή 3 φορές πάνω από την πραγματική του τιμή αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, από κάποια κερδοσκοπικά καταστήματα. Και η 9000 σειρά των Ryzen δεν υπάρχει πουθενά, δηλαδή προσπάθησα να βρω και δεν υπήρχε. Η διαθεσιμότητα ήταν τεράστια ή άλλα καταστήματα σου λέγανε ότι δεν υπάρχει. Δεν ξέρω πότε. Υπάρχει πολύ την τιμή. Δεν είναι δηλαδή να αναβαθμίσεις τώρα, να φτιάξεις ένα σύστημα, θέλεις πολλά λεφτά. Είναι αλήθεια αυτό, ναι, για την high-end κατηγορία. Βέβαια υπάρχουν κρυφές, ας πούμε, κρυφά διαμάντια στο mainstream κομμάτι. Ναι, θα μπορούσαμε να κάνουμε ενδεχομένως κάποια στιγμή να αναφερθούμε σε ένα... Ναι, για πες. Ένα budget και ένα σύστημα, όχι ακριβώς budget τελείως, αλλά ένα σύστημα που βγάζει νόημα. Το σύστημα που βγάζει νόημα, έτσι θα το πούμε. Μπράβο, αυτό. Και θα καταλήξουμε στο σύστημα που βγάζει νόημα. Ναι, αυτό το σύστημα που βγάζει νόημα και δεν θα σε στάξει η κάρτα ή οι μνήμες ή το CPU. Θα είναι ένα ισορροπημένο και... Ή μπορούμε να κάνουμε 3 tiers με αυτές τις ορολογίες. Π.χ. το σύστημα που βγάζει νόημα, το σύστημα, ας πούμε, το τερματισμένο, θα δούμε πώς θα το ονομάσουμε, και το πιο χαμηλό, το πιο budget friendly, ας πούμε. Budget console killer. Budget console killer. Θα ήταν ωραίο. Ναι, αλλά δεν ξέρουμε ακόμα αν έχουμε console killers, γιατί έρχεται στην mobile αγορά η AMD. Η AMD έχει κάνει καλό μπάσιμο, ναι. Ναι, παρέα με τη Lenovo.
που τι έκανε, Λουκά μου, η Lenovo στην CES, τη φετινή, τι ανακοίνωσε? Όχι, Παναγίτσα μου. Τι Το Legion Go το S. Καινούριο handle, και επίσης πέρα από το S, είδα πριν κάτι μέρες ανακοίνωσε καινούριο, πέρα από τη mobile αγορά, ταμπλετάκι Legion Tab Gen 3, Ναι, Lenovo Legion Tab Gen 3, που είναι πάλι gaming oriented, έτσι. 165 Hz. Είναι και αυτό. Είναι καλό και αυτό, σίγουρα. Κάποια στιγμή σε κάποιο προηγούμενο επεισόδιο πρέπει να είχαμε πει για το handheld της Lenovo ότι ήταν λίγο υποτιμημένο όσον αφορά το ότι δεν είχε πάρει την απαραίτητη προσοχή όσο τα υπόλοιπα, δηλαδή όσο το Steam Deck. Ήταν πολύ Ναι, αξιόλογο σε specs μηχάνημα. ναι. Λόγω διαθεσιμότητας κυρίως. Πρέπει, Ναι. και δεν είμαι σίγουρος και στην Ελλάδα ότι δεν ήταν τόσο... Δεν είχε πέρασει. Ήταν και ακριβό στην Ελλάδα. Φερρυπίν το... Νομίζω ότι το Steam Deck πρέπει να ήταν πιο ακριβό από το Legion. Όχι. Όχι. Το Legion, το Go, το πρώτο, που είχε τον Z1 Extreme, τον ίδιο επεξεργαστή που είχε και το ROG Ally το 1. Αυτά τα δύο, τα Extreme, ήταν πολύ κοντά. Ήταν στο 7,5 εκατοστάρικα, που είναι πολλά. Το Steam τους έκανε undercut και τους δύο. Σωστό. Ακόμα και με το OLED. Το OLED κάνει 5 κάτι. Και ήταν μαζί και με το ROG το Ally. Ναι. Στην ουσία η AMD σε συνεργασία με τη Lenovo έβγαλε ένα CPU μόνο για αυτήν, το πολύ απλό θα το αναφέρουμε, και το εξίσου μεγάλο νέο στη CES που το περιμέναμε από τις τελευταίες μέρες του 24 ήδη, ήταν το ότι το SteamOS έρχεται πλέον σε περισσότερα συστήματα και μάλλον ετοιμάζει η Valve να το δώσει σε όλους, οπότε όπως έχεις και κατεβάζεις το ISO σου, να το πάρεις και να το κατεβάσεις, να το βάζεις στο PC σου. Υπάρχουν, να πούμε, διανομές Linux ήδη που είναι σε στυλ SteamOS για το PC, τύπου Buzzite, τύπου Nobara Linux και όλα αυτά τα λειτουργικά. Ναι. Αλλά η κίνηση της Valve είναι ότι θέλει να φέρει, όπως είναι το optimized περιβάλλον για το Steam, μαζί με το... να το φέρει στις κονσόλες χωρίς να έχεις την ανάγκη να είναι Windows-based το σύστημα. Ναι, και η αλήθεια είναι ότι δεν θέλουμε πλέον να είναι Windows-based, εκτός άμα παίζεις LOL και Valorant που έχουν το... Ναι, σωστό. Γιατί στην ουσία... Μα και τώρα αυτό, και στην καινούργια, στο Legion Go... Στη σειρά Legion Go γενικότερα, ναι. Και τώρα στο S αυτό ενσωματώνει το SteamOS της Valve. Ναι, θα έρχεται με αυτό, θα έρχεται και χωρίς αυτό βέβαια. Σου δίνει την επιλογή σε κάθε περίπτωση. Είναι πολύ καλό αυτό και θέλουμε να δούμε όντως που θα καταλήξει, γιατί η σελίδα του SteamOS τώρα έχει μείνει ακόμα στην εποχή των Steam Machines κάποτε, που βγαίνανε ένα φεγγάρι το 14-15 νομίζω. Κάποιοι κατασκευαστές βγάλανε pre-built PC με Steam επάνω, SteamOS, το οποίο το έλεγαν τότε κάπως αλλιώς, το είπα πριν από λίγο αλλά το ξέχασα. Δεν έχει σημασία, ήταν αυτό το πράγμα. Θεωρούνταν Steam Machines και είχαν επάνω τους μία έκδοση Linux. Ήταν σε πολύ πρώιμο στάδιο, οι επιδόσεις δεν ήταν εκεί που είναι σήμερα, οπότε τώρα, άμα γίνει revisit αυτό το θέμα, θα έχει σίγουρη επιτυχία. Το σημαντικό με το... Ναι. Όχι, για πες. Όχι. Θα ανέφερα μόνο τα specs του, τα οποία του Legion Go, το οποίο Legion Go λέγεται Go και η AMD έβγαλε ένα CPU που είπαμε που έχει το ίδιο σχεδόν όνομα, ο Ryzen Z2 Go. Z2. Ναι. Είναι η επόμενη, η μετεξέλιξη. Ακριβώς. Το μεγάλο φάουλ λοιπόν της AMD, το έχω αφήσει εδώ πέρα στο κείμενο να το δούμε και οι δύο. 3 CPU ανακοίνωσε για τη mobile αγορά ξεκάθαρα. Z2 Extreme, Z2 ο απλός και ο Z2 Go. Αυτή είναι τα 3 μοντέλα. Και τα 3 μοντέλα, το καθένα από αυτά βασίζεται σε διαφορετική αρχιτεκτονική. Θα κλάψει ο κόσμος όταν μάθει ότι ωραία, θα πάρω το Z2, αλλά αφού είναι Z2, είναι καινούριο, θα πάρω το Z2 Go. Το Z2 Go μετράει ήδη 3 χρόνια στην αγορά περίπου. Zen 3 Plus είναι. Το Zen 2 το απλό είναι Zen 4, που είναι rebranded ο Z1 Extreme, ο περσινός Φερρυπίν, ή ο προπέρσινος, ανάλογα πόσο πίσω έχει. Μόνο ουσιαστικά αυτό που λες. Ο Z2 Extreme είναι
στην τελευταία της αρχιτεκτονική. Ναι. Zen 5. Που δεν είναι στο Legion Go το S. Δεν είναι. Δεν είναι. Αλλά θα υπάρξει έκδοση με Z2 Extreme, όπως θα υπάρξει μάλλον κάποια, ναι, μάλλον σε κάποιο μελλοντικό handheld. Το καλό είναι ότι από τους 8 πυρήνες που αναφέρει το κορυφαίο, γιατί βλέπεις το πρώτο και το δεύτερο, ο Z2 Extreme έχουν και οι δύο 8 πυρήνες. Ο Z2 Extreme έχει, έχει 2 Zen 5 και 5 Zen 5C. Ούτε αυτό μπερδευτικό καθόλου. Μεταβαλλόμενο TDP για μπαταρία 15 και 35 W. Πολύ και αυτό πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό. Και πολύ δυνατή κάρτα. Δηλαδή η 890 είναι μια αρκετά καλή GPU. Για αυτό το ίδιο στο gaming, ναι, βέβαια. Ναι. Βέβαια. Δηλαδή σκέψου να έχεις και ακόμα και σε low ή σε medium full HD ή 720p αν είσαι στο δρόμο και έχεις μια τέτοια GPU και το σύστημα μπορεί να έχει πάνω 16-32 GB μνήμης, είναι υπέρα αρκετά για τα πάντα πλέον ειδικά. Ναι. Αυτό. Για το mobile gaming πάντα, γιατί ναι, υπάρχουν και άνθρωποι που θα πούνε δεν μου φτάνουν τα 64 GB. Δεν γίνεται. Gaming δεν μου φτάνουν τα 64 GB. Ναι, εμένα για τον Firefox ας πούμε, οπότε φαντάσου. Έλατε. Εν τω μεταξύ, ακόμα λόγω του ότι φαντάζομαι επειδή βγαίνει τον Μάιο η κονσόλα, δεν έχουμε περισσότερες λεπτομέρειες για την κονσόλα συγκεκριμένα, ξέρεις. Τα συστήματα που έχει, πώς ψύχεται, μπαταρία κλπ. Δεν έχουμε ακόμα. Φαντάζομαι λόγω του ότι θα αργήσει να κυκλοφορήσει. Μάλλον. Θα δούμε. Πάντα έβαζε όλα αυτά τα μπλιμπλίκια και τις χρυσόσκονες. Όχι AI. Πολύ μου αρέσει η χρυσόσκονη, χαίρομαι που το είπες. Πάντως πρέπει να έχει ενδιαφέρον το συγκεκριμένο handheld. Γενικά κάνει ωραία βήματα η Lenovo και στην ποιότητά της. Έχει ωραία μηχανήματα. Έχει τεράστιο R&D. Τεράστιο R&D. Ναι. Οπότε σκέψου ότι έχει πολύ κόσμο που μπορεί να φτιάξει κάτι καλό. Κάτι που δεν περίμενες να κάνει η Valve με το Steam Deck. Που ήταν το outsider. Ήρθε και στην ουσία ευρέωσε την αγορά των handheld ξανά. Δηλαδή ξαναφέραμε πίσω την εποχή του PSP. Ναι, γιατί είναι η Valve, έχει το Steam, οπότε έχει αυτομάτως όλο αυτό το οικοσύστημα, αυτή την πλατφόρμα και της είναι πιο εύκολο να πει κοίταξε να δεις, έχω την κονσόλα, βγάζω αυτή την κονσόλα και έχεις τα παιχνίδια σου στην πλατφόρμα αυτή όπου θέλεις, στο δρόμο όπου θέλεις. Αυτό ακριβώς. Είχε μόνο το software, πράγμα που και το cloud. Πράγμα που το κάνει ακόμα πιο εντυπωσιακό, το ότι μπήκε στο hardware και έκανε αυτή την κίνηση, ενώ ROG, Lenovo και όλοι οι άλλοι, MSI με το Claw που έχει αγκαλιάσει, σφιχτά αγκαλιάσει την Intel, το MSI Claw έχει μόνο Intel. Ισχύει. Κάνει τη διαφορά η MSI. Κάνει τη διαφορά, ναι, γιατί έχει τους δικούς της λόγους. Εντάξει. Είναι εντυπωσιακό το ότι η Valve χωρίς τίποτα στο hardware, με πολύ μικρή εμπειρία τέλος πάντων, γιατί ξέρουμε ότι έχει κάνει... Ναι. Έχει βγάλει hardware από το Steam Link μέχρι και το χειριστήριό της, αλλά ξέρεις, μέχρι εκεί στην ουσία. Και τώρα με τα VR, το Oculus. Μπράβο, και τα VR. Όχι το Oculus. Το τύπου Vive. Το Vive, ναι. Το Vive. Ήταν ωραία εποχή. Ήταν ωραία εποχή για τη Valve. Έτσι έφτιαξε πορτφόλιο και σε πολλά πράγματα έχει κάνει την αρχή. Γιατί... Και το Vive ήταν πολύ μπροστά για τότε. Το Vive ήταν της HTC, αλλά νομίζω ήταν σε συνεργασία. Σε συνεργασία ήταν, ναι. Άμεση με τη... Ναι. Που η οποία HTC εξαφανίστηκε μετά από αυτό. Ναι. Χάθηκε από το χάρτη. Αυτά για το κομμάτι του mobile. Θα έχουμε πιθανόν και νεότερα. Να ξέρετε ότι όλα τα νεότερα θα τα βρείτε στο 8bits.gr, δηλαδή και θα γράφουμε ό,τι καινούριο θα συμβεί σε κάθε μία από αυτές τις ειδήσεις που είπαμε μέχρι στιγμής. Δεν ξέρω αν θες να προχωρήσουμε για να πούμε πάλι κάποια πράγματα για την Nvidia. Αλλά αυτή τη φορά από ένα διαφορετικό... λίγο κομμάτι της Nvidia. Ναι, γενικά έχει πάρει ανωδική πορεία με το AI, όπου βλέπει AI η Nvidia, χτυπάμε εκεί. Χτυπάμε. Λοιπόν, τι είχαμε δει, έχεις ανοιχτό και το άρθρο. Βεβαίως. Κάποια στιγμή στο παρελθόν, πρέπει να το είχαμε πει και σε προηγούμενο επεισόδιο, την καινούργια τεχνολογία που είχε φτιάξει η Nvidia, το ACE, ναι. Avatar Cloud Engine,
που στην ουσία μπορούσες να επικοινωνήσεις με τα NPCs μέσω του μικροφόνου μέσα στο παιχνίδι σου, μίλαγες κυριολεκτικά με το NPC και σου απάνταγε αντίστοιχα. Και αυτό τώρα το δούλεψε παραπάνω και θέλει να το ενσωματώσει σε διάφορα παιχνίδια. Ναι. Και έχουμε, ας πούμε, για παράδειγμα, το PUBG, που σου λέει ότι παίζεις με τα NPCs, έχεις το μικρόφωνο σου, μιλάς, τους λες, ρε παιδί μου, θέλω να ψάχνω armor. Ναι. Όποιοι ξέρετε PUBG, ξέρετε. Εμείς που δεν έχουμε παίξει μάλλον λίγο PUBG, δεν είμαστε του αθλήματος. PUBG Ally λέγεται το πράγμα. Κάπως έτσι. Λοιπόν, και αυτό το ίδιο πράγμα το κάνει και σε άλλα παιχνίδια, όπως ας πούμε στο InZoy, το Sims Killer που λέγανε. Μπράβο, ναι, ναι. Κλόνο του Sims. Στην αρχή νόμιζα ότι με κοροϊδεύεις, αλλά μετά κατάλαβα ότι όντως μιλάς για το InZoy, το οποίο κατάλαβα μετά ότι ήταν αυτό. Ναι, και εν τω μεταξύ το συγκεκριμένο παιχνίδι δεν ξέρω σε τι κατάσταση βρίσκεται, είτε ανάπτυξη, είτε πώς δουλεύει, τι κάνει. Ναι. Άραγε έχει ασχοληθεί κανένας με αυτό, γενικότερα να δει νέα για το InZoy? Τι να σου πω. Η αλήθεια είναι ότι όταν ακούς πολλά κάτι killer, συνήθως κάτι δεν είναι αυτό. Εντάξει, στην αρχή το διαφημίζανε υπερβολικά για τα AI χαρακτηριστικά που έχει. Ναι. Και real life characters κλπ. Εν πάση περιπτώσει, το ενσωματώνει αυτή την τεχνολογία η Nvidia και σε αυτό το παιχνίδι, όπως και σε άλλα, αναφορικά υπάρχουν μέσα και στο άρθρο, μαζί με τα βιντεάκια. Απλά η βασική λειτουργία είναι αυτή, ότι μπορείς να επικοινωνείς με τα NPCs όπως εσύ θέλεις. Έχεις ενεργοποιημένο αυτό, λαμβάνει τα δεδομένα από το μικρόφωνο, τα στέλνει στο παιχνίδι και αντίστοιχα απαντάνε και δεν έχουν συνέχεια τις ίδιες έτσι αντιδράσεις. Ναι. Δηλαδή, μπορείς να μιλήσεις με τους ίδιους NPCs, να ρωτήσεις το ίδιο πράγμα και να σου απαντήσουν με διαφορετικό τρόπο. Το κάνει όσο πιο ρεαλιστικό μπορεί. Καλό αυτό, πολύ ωραίο. Αυτό που έχω να πω εγώ είναι το εξής. Πόσο περίεργο, εντάξει, μπορώ να καταλάβω ότι στα online παιχνίδια, εντάξει, βγάζει λίγο νόημα. Γιατί άμα δεν μπορείς να μπεις με τους φίλους σου να παίξεις εκείνη τη στιγμή, θα μπεις μόνος. Οπότε θέλεις να νιώθεις ότι παίζεις με κάποιους χαρακτήρες οι οποίοι δεν είναι καθαρά NPCs. Και μάλιστα δεν ξέρω αν η Nvidia το έλεγε γενικά σαν ορολογία ή η κάθε εταιρεία μόνη της. Δεν λέγονται πλέον NPCs, λέγονται... πώς το έλεγε να δεις. Είχε μια διαφορετική ονομασία, όχι non-playable characters. Πού ήτανε της Nvidia ήταν, ρε γαμώτο. Πας περιπτώσει. Κάπως RPC το έλεγε. Recruitable Player Characters. Ναι, κάτι τέτοιο κάπως έτσι πρέπει να το λέει. Βασικά όχι, αυτό είναι αυτό που είσαι εσύ. Τι εννοείς, ρε? Αυτό εννοώ ότι... Όχι, κάπως το έλεγε, όντως. Recruitable Player Characters είναι αυτή που παίρνεις εσύ, αλλά μπορούμε να το ψάξουμε. Πραγματικοί παίκτες, ας πούμε. Ναι, κάποιους χαρακτήρες μπορείς να πάρεις στα αλήθεια. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα? Ωραία, να το καταλάβω στα MMO, όλα αυτά τα MOBA, στα competitive, ναι. Αλλά σε single player παιχνίδια, γιατί? Πώς θα δουλέψει αυτό ακριβώς? Ίσως για να εμβαθύνει τον χαρακτήρα. Θα εμβαθύνει και... Το gameplay μάλλον, όχι το χαρακτήρα. Κάποια στιγμή που είχαμε δει εκείνο το demo, όταν το είχε πρωτοανακοινώσει η Nvidia, το ACE, που ήταν το tech demo της εταιρείας, δεν ήταν τόσο... Εντάξει, εντυπωσιακό, ο τρόπος που δουλεύει το machine learning εκεί. Που είχε μπει στο bar και μιλούσες με το... στο bar του cyberpunk style, αλλά ήταν λίγο περίεργο. Ναι. Εντάξει, καταλαβαίνουμε ότι είναι στην αρχή όλη αυτή η τεχνολογία και η Nvidia λέει κοίτα τι μπορούμε να κάνουμε. Ναι. Και φαντάσου πού θα φτάσει αυτό σε 1 χρόνο περίπου. Και πολύ λέω σε 1 χρόνο. Ναι. Και σε αυτό που είμαι περίεργος είναι πώς θα το ενσωματώσουν οι εταιρείες στα παιχνίδια τους, αν θα το ενσωματώσουν. 29 Μαΐου του 2023 ήταν αυτή η ανακοίνωση των NPCs. Ναι, σωστός. Με το NVIDIA Ace. Και είχε βγάλει νομίζω Unreal Engine. Unreal Engine 5. Και πάλι σε εκείνο το demo έδειχνε ότι μπορείς με τα ίδια NPCs, βασικά να το πω καλύτερα, τα ίδια NPCs μπορούν να σου δώσουν διαφορετικές απαντήσεις. Ναι, Είναι ακόμα πιο ρεαλιστικό.
Ωραίο, δεν μπορώ να πω. Έχει ένα ενδιαφέρον. Ένα ενδιαφέρον λίγο. Αλλά μου φαίνεται, παρόλα αυτά μου φαίνεται περίεργο. Τώρα Έχει θα ένα μου πεις, ενδιαφέρον γιατί ξέρεις, από κάπου πρέπει να ξεκινήσει και να μάθει. Και αφού μάθει το μοντέλο κάπως, μπορεί να εφαρμοστεί και αλλού. Βέβαια, στα single player παιχνίδι δεν μου φαίνεται πολύ κακό το να υπάρχει. Στα ναι, αλλά multiplayer από την άλλη, κομψή κομψά. Είμαι λίγο... το ξέρω πρώτο πώς... πράγμα που μου έρχεται στο μυαλό, Ναι. αλήθεια σου λέω, και είναι αρνητικό, είναι άμα βάλεις σε single player παιχνίδι αυτή τη λογική, είναι σαν να, πώς το λένε, σαν να καλύπτεις, σαν να διώχνεις μάλλον τη γραφή που έχουν κάνει κάποιοι άνθρωποι για τους NPCs, αυτοματοποιημένα. Δηλαδή έχει κάτσει ένας developer και έχει γράψει τι θα λέει ένα NPC, είτε αυτό έχει να κάνει με θες να πάρεις ένα mission από κάποιον Ναι. ή οτιδήποτε, ένα απλό conversation, δεν χρειάζεται, γιατί πλέον εκπαιδεύεις ένα μοντέλο και επικοινωνεί μαζί σου. Ναι. Ναι, Εσύ το εντάξει, λες... okay, θα είναι με βάση κάποιες συγκεκριμένες παραμέτρους για να σε κάνει να πας, ας πούμε, θέλει να σου δώσει μια αποστολή, δεν μπορείς να του πεις τι έφαγε σήμερα και να σου απαντήσει. Ναι, ναι. Κάτι τέτοιο. Πλακέτες και data από το Ναι, ναι, δίσκο ναι, ναι. σου. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που ήρθε στο μυαλό όταν το είδα, αυτό το πράγμα που ενσωματώθηκε, μάλλον. Ναι. Και η Το Krafton λες είναι... καθαρά από την πλευρά του ότι μέχρι σήμερα κάποιος έφτιαχνε τους διαλόγους, βέβαια, δηλαδή, τους έγραφε και τώρα αφαιρεί στη δουλειά αυτήν από το ότι πας στο είναι η κομμάτι του πρώτη φορά που ότι... το σκέφτομαι έτσι αυτό. Ναι. Που το σκέφτομαι τόσο αρνητικά για το AI. Δηλαδή, σου Ναι. λέω, δεν βρισκόμαστε όμως τώρα σε αυτή τη φάση που ακόμα και αυτό το μοντέλο, το ACE, δεν είναι σε ένα επίπεδο τύπου flawless. Δουλεύει τέλεια. Και ποτέ δεν θα είναι. Ποτέ δεν θα είναι, αλλά... Κάποιον θα πρέπει να έχει από πάνω του για να το κάνει Ναι, supervise όλο ναι, αυτό σε κάθε game. αλλά θα πρέπει να το κάνει supervised. Και πόσοι θα το κάνουν αυτό supervised. Και επίσης σου ξαναλέω, σε ένα εξάμηνο, λέμε τώρα, αν αναπτυχθεί κι άλλο, που θα αναπτυχθεί κι άλλο αυτό το πράγμα, ήδη με βάση αυτό το άρθρο που δείχνουμε, έχουμε 5 παιχνίδια ήδη που το ενσωματώνουν με κάποιον τρόπο. Ναι, ναι. Έστω και για ένα demo. Οκ, το δείχνουμε. Αλλά μετά από ένα εξάμηνο, ένα χρόνο, τι θα γίνεται. Όσο πιο καλά εκπαιδευτεί το μοντέλο, τόσο πιο ρεαλιστικές απαντήσεις θα σου δίνει, τόσο πιο η εμπειρία του παιχνιδιού, ναι, θα γίνεται καλύτερη, ναι, οκ. Σίγουρα, ναι. Θα είναι πιο ευχάριστη κλπ. Ναι. Αλλά αν κάτσεις και το σκεφτείς λίγο βαθύτερα, πώς ενσωματώνεται η γραφή ενός ανθρώπου που κάθεται και δουλεύει πάνω στο development, ή ο αφηγηματικός τρόπος που Ναι. έχεις αυτό το interaction με τα NPCs. Φαντάζομαι ότι ως ένα βαθμό αυτό θα διατηρηθεί. Γιατί κάποιος πρέπει να του... το μοντέλο μπορεί να μάθει από συζητήσεις που έχει κάνει όσο φτιάχνεται το παιχνίδι, όσο είναι σε development φάση. Ο writer όμως θα εξακολουθεί να χρησιμεύει κατά μία έννοια, θεωρώ, γιατί κάπως θα πρέπει να σμιλευτεί ο χαρακτήρας του NPC. Σίγουρα. Οπότε είναι ένα ρίσκο για την gaming κοινότητα και για την game developing κοινότητα πιο ειδικά, γιατί ο τελικός χρήστης έχει ένα επιπλέον χαρακτηριστικό ξαφνικά. Δηλαδή θα έχει στο PUBG αυτό που είδα, ότι έχει το χαρακτήρας και σε βοηθάει και σου λέει ότι κάποιος σε πυροβολεί από πίσω και αυτομάτως γυρνάει και σε προειδοποιεί. Αυτό. Είναι ενδιαφέρον. Για τα multiplayer, όντως, επειδή είναι πολύ κλειστό το ότι μπορεί να κάνει εκεί το NPC. Από εκεί και έπειτα, αν πας όντως σε ένα open world παιχνίδι και πας συναντήσεις ένα NPC, αυτό το mechanic υπάρχει ήδη και τώρα, αλλά το να κάνει πολλά παραπάνω πράγματα από μόνο του, πάλι με φραγμούς, γιατί δεν γίνεται να κάνει πάρα πολλά πράγματα από μόνο του, είναι κάτι το οποίο όντως στα παιχνίδια θα εξακολουθεί να είναι limited και πάντα θα χρειάζεται ένας άνθρωπος να είναι από πάνω του και να βάζει και τα όρια και να φτιάχνει και το χαρακτήρα του NPC. Νομίζω είμαστε πολύ μακριά από το πλήρως αυτοματοποιημένο NPC. Αλλά ναι. Εκεί όντως θα πρέπει
ο άνθρωπος που είτε ασχολείται με την ιστορία είτε με τα NPC είτε και με τα δύο θα έχει πρόβλημα εντός εισαγωγικών και θα πρέπει να μάθει κάτι άλλο να κάνει. Καλά, ναι, 100%. Αλλά ήταν το πρώτο πράγμα που μου ήρθε στο μυαλό όταν διάβασα αυτό το άρθρο. Οκ, καλό αυτό. Και μου έκανε τρομερή εντύπωση αυτό το πράγμα. Αν και λέω cool για τα online, ξαναλέμε. Ο σκεπτικισμός χρειάζεται σε πολλά πράγματα. Πώς θα φαινόταν τύπου Cyberpunk. Μπαίνεις εκεί πέρα στο Cyberpunk και Ναι. αρχίζεις και μιλάς στο μικρόφωνο. Και ναι και όχι. Ναι. Αλλά Okay. αυτό από την Nvidia. Με τι θα κλείσουμε. Εφόσον είπαμε για το PUBG που μείναμε λίγο παραπάνω όσον αφορά τα παιχνίδια, είναι η Krafton πίσω από το PUBG. Και τι έκανε η Krafton, Λουκά, αγαπητέ μου? Για πες μου. Πήρε στην αγκαλιά της έτσι. εταιρεία, έτσι την αγκάλιασε, λέει, ελάτε εδώ, μην κλαίτε άλλο, θα σας αναλάβω εγώ. Πήρε την Tango Gameworks, η οποία, αν θυμάσαι τον Μάιο, έριξε λουκέτο, η Microsoft μάλλον έριξε λουκέτο στην Tango Gameworks, παρόλο που είχε κάνει τρελή επιτυχία το Hi-Fi Rush, το τελευταίο της παιχνίδι και νομίζω ήταν το τελευταίο της και ανέπτυσε μετά νομίζω έχεις δίκιο, ναι. Πρέπει να ήταν το τελευταίο published. Πάση περιπτώσει, και πήγαινε υπερβολικά καλά και βραβεία και πωλήσεις, λεφτά. Μέχρι και κάποια στιγμή είχαν ανακοινώσει ότι ο Phil Spencer είχε πάει από τα γραφεία τέλος πάντων του στούντιο για να του συγχαρεί κιόλας. Λίγους μήνες βασικά πριν γίνει το μεγάλο μπαμ. Και τον Μάιο μένουν όλοι παγωτά. Ναι, χωρίς δουλειά. Κλείνει η εταιρεία. Μετά τον Αύγουστο ήρθε η Tango Gameworks, η Krafton και την εξαγόρασε. Πήρε τα licenses, ας πούμε, από την Microsoft τον Αύγουστο. Αυτό μου έκανε λίγο εντύπωση εδώ μεταξύ, γιατί παρόλο που είχε βάλει λουκέτο από τον Μάιο η Microsoft, ήρθε τον Αύγουστο και τα πήρε. Δηλαδή τα πήρε πολύ μετά. Τώρα θα μου πεις είναι αυτά τα γραφειοκρατικά και παίρνει χρόνο. Πάντα. Αλλά οκ. Λοιπόν, και το θετικό μάλλον αυτής της ιστορίας, και ελπίζουμε σε αυτό, ανακοίνωσε μάλλον η Krafton ότι θέλει να αφήσει, ας πούμε, την ελευθερία το να δημιουργήσουν τα παιχνίδια που πιστεύουν ότι θέλουν να βγάλουν, με γνώμονα αυτό που... όχι με γνώμονα τα χρήματα καθαρά. Δηλαδή, όχι με γνώμονα τι πουλάει. Τι πουλάει αυτό, πάμε να φτιάξουμε ένα τέτοιο παιχνίδι και να πάει μετά άπατο. Όπως έχουμε πολλά παραδείγματα. Ισχύει. Countless παραδείγματα που λέμε. Και επίσης κάποια στιγμή όταν είχε φύγει ο original CEO της Tango Gameworks, ο Shinji Mikami, που είχε φτιάξει το Evil Within 1, Evil Within 2, όταν είχε φύγει έλεγε ότι για να συνεχίσει η Tango Gameworks να πετυχαίνει πρέπει να συνεχίσει να βγάζει παιχνίδια σαν το Hi-Fi Rush. Και φάνηκε μάλιστα αυτό με αυτή την επιτυχία που είχε κάνει. Και το μεγάλο σοκ τότε στην εποχή με τα layoffs, που ακόμα layoffs έχουμε. Συνεχίζεται αυτό, δεν θα σταματήσει. Δεν έχει σταματήσει και δεν πιστεύω ότι θα σταματήσει, ελπίζω βέβαια. Εν πάση περιπτώσει, ήταν μεγάλο σοκ, γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Δεν γίνεται, λέει, να φέρνει τόσα κέρδη και να βάζει λουκέτο, γιατί η Microsoft θεώρησε, ξέρετε τι, δεν μπορούμε να διατηρήσουμε πώς το έλεγε, viability, το έλεγε. Η κλασική φρασεολογία που ακολουθούν. Τι ωραία κάποια στιγμή. Όντως. Λοιπόν, οπότε την έχει πάρει τώρα, την έχει αναλάβει η Krafton. Τους λέει, παιδιά, συνεχίστε να αναπτύσσετε τα παιχνίδια που πιστεύετε σε αυτά και περιμένουμε επίσης να δούμε συνέχεια, νομίζω. Για μελλοντικά project εννοείς. Ναι. Για μελλοντικά project από την Tango Gameworks. Οπότε αυτό τους χαροποίησε ιδιαίτερα, γιατί ήταν μεγάλο σοκ για όλους, για όλη την βιομηχανία και όλη την gaming σκηνή. Είναι ενδιαφέρον, και αυτό που παρατήρησα τώρα στο Steam βλέποντας το τελευταίο τους παιχνίδι, το Hi-Fi Rush, πηγαίνοντας στο κουμπάκι developer που λέει Tango Gameworks, βλέπω ότι ανακατευθύνει της Bethesda, που ήταν ο publisher του παιχνιδιού αυτού. Publisher, σωστά. Τώρα ανακατευθύνει εκεί πέρα. Θα αλλάξει αυτό.
Ναι, αυτό θα είναι μια καλή παρατήρηση που θα πρέπει να κάνουμε όντως όταν θα συμβεί αυτή η αλλαγή. Γιατί ναι, προς το παρόν το Tango Gameworks σε πάει όντως στην Bethesda και στα παιχνίδια της. Και είναι και εκπτώσεις στη μέση, οπότε ξέρεις, μπαίνεις στην Bethesda και βλέπεις όλα τα παιχνίδια. Ενδιαφέρον και το Hi-Fi Rush. Νομίζω ότι το είχα παίξει μια φορά σε ένα demo, αλλά ναι, μέχρι εκεί. Πάντως και η Krafton δεν είναι καμιά εταιρεία, ας πούμε, που μικρή σε βελληνικές. Έχει πάρα πολλά στούντιο υπό την αιγίδα της. Μάλιστα έχει και το Striking Distance Studios που έφτιαξε το Callisto Protocol. Εντάξει, δεν είχε πάει τόσο καλά αυτό, αλλά ναι, ισχύει. Ξέρουμε. Και αυτό ήταν γεμάτο με τεχνολογίες, πάλι θυμάμαι της AMD. Αυτό ήταν πάρα πολύ καλό στον τομέα των γραφικών. Ναι, το είχαν χρησιμοποιήσει πολλές εταιρείες σαν tech demo φάση. Όντως. Αλλά είναι μεγάλος κολοσσός και ελπίζουμε να κρατήσει το λόγο της σε αυτό που λέει θα αφήσουμε την ελευθερία της δημιουργίας στην εκάστοτε εταιρεία και συγκεκριμένα τώρα εδώ στην Tango για να φτιάξουν αυτό που θεωρούν εκείνοι καλύτερο. Γιατί θεωρώ ότι αυτό λείπει πάρα πολύ από τις εταιρείες, από τα στούντιο και είναι ένας λόγος που λένε θα κάνουμε ανακατατάξεις στο στούντιό μας, θα κάνουμε ανακατατάξεις στις εταιρείες κλπ. Ναι. Δεν θα τόσα λεφτά. Το ίδιο πράγμα νομίζω κάποια στιγμή λέγαμε και για το 11-bit Studios που παρόλο που έβγαλε πολλά λεφτά και βγήκανε και σε tweet οι developers και βγάλανε και το κόστος, καταφέρανε να καλύψουν και τα κόστη του marketing. Ναι. Μετά, σε θέμα μετοχικό, δεν πήγε καλά. Και είναι να τραβάς τα μαλλιά σου όταν τα ακούς αυτό. Ναι. Είναι να τραβάς τα μαλλιά σου. Είναι γιατί έχουν μπλεχτεί τα πολλά χρήματα σε αυτό το... Ναι, άπειρα για αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται, ρε φίλε. Δηλαδή, πόσα λεφτά θες για να θεωρήσεις επιτυχία ένα παιχνίδι. Μάλλον τώρα έχει αυξηθεί το γεγονός... Έχει ανοίξει η αγορά και έχουν μπει πολλοί επενδυτές μέσα και οι επενδυτές θέλουν όντως το χρήμα, οπότε βγάζουν ό,τι πουλάει. Ενώ παλιότερα όντως δεν ήταν ακριβώς αυτό το βασικό focus. Δεν ήταν το drive που είχαν. Ναι, ισχύει. Το που λες, ακριβώς. Δεν ήταν αυτό το drive. Τι θέλουμε να βγάλουμε, ποιο είναι το vision που έχουμε, ποιο είναι το όραμα που έχουμε για αυτό το παιχνίδι. Αυτό, ωραία, πάμε να το βγάλουμε. Και τράβαγε τον κόσμο. Ναι. Τώρα, και ξέρεις τι έχω παρατηρήσει πλέον, υπάρχουν πάρα πολλοί, γιατί βλέπω συνέχεια στα social media κλπ. Πολλοί developers που τους απολύουν, φτιάχνουν δικά τους indie studio. Ναι. Δηλαδή πλέον βλέπω υπερβολικά πολλά indie studios. Νομίζω ότι πέφτει το κομμάτι του AAA, όχι των AAA ακριβώς παιχνιδιών. Καλά, τώρα να μου πεις αυτό. Τα πολύ τα πολύ fanfare και ακριβά παιχνίδια. Ακριβά production values δισεκατομμυρίων και πάει λέγοντας. Και είναι indie studio που βγάζουν παιχνιδάκια για να κερδίσουν τον κόσμο και να περάσει καλά ο κόσμος. Ναι. Μακάρι να μην τους η μάστιγα των επενδυτών που λες και εσύ. Το fun factor έχει πέσει πάρα πολύ και τα παιχνίδια έχουν γίνει επαναλαμβανόμενα και γεμάτα με πράγματα που δεν ήταν παλιότερα. Αλλά ναι, είναι κάτι που θα είχε ενδιαφέρον να αλλάξει κάποια στιγμή στο μέλλον. Έχουμε και τον γείτονα σκύλο να προσθέτει. Κάτι άλλο. Πάντως αυτό για την Tango Gameworks δεν νομίζω ότι έχουμε κάτι άλλο. Αυτά λοιπόν για το σημερινό μας podcast. Θα βρείτε τα νέα μαζεμένα κάτω στην περιγραφή και φυσικά στο 8bits.gr. Κάντε εσείς τα δικά σας τα like, τα share και τα subscribe. Αφήστε μας και ένα comment με το ποια θεωρείτε ότι ήταν έτσι η καλύτερη, η πιο συναρπαστική αποκάλυψη στη CES 2025. Ναι, ή τι σας έκανε εντύπωση. Κυρίως αυτό, ναι. Θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας.